Τι είναι το υγρό lifting, μας βουτά στο ιαλουρονικό και βγαίνουμε αγάλματα? Βαφτίσαμε ιαλουρονικό. Δεν είναι κακό. Ας σοβαρευτούμε όμως. Το υγρό lifting είναι lifting προσώπου χωρίς νηστέρι. Άμεσο και ανέμακτο. Δηλαδή, χωρίς νηστέρι φεύγουν χαλάρωση και ρητίδες. Ακριβώς. Και όπου κρίνεται αναγκαίο, δίνεται αύξηση στα ζυγωματικά και στα μήλα. Γιολάντα, ακούγεται πολύ καλό για να είναι αληθινό. Θα προτιμούσα τον όρο φυσικό, γιατί το υγρό lifting, αν γίνει σωστά, προσφέρει ένα άκρως φυσικό αποτέλεσμα με νεανική όψη και πλούσιο φυσικό, του τονίζω ξανά, όγκο. Δηλαδή δεν υπάρχει παραμόρφωση. Παραμόρφωση υπάρχει όπου υπάρχει κατάχρηση και μία αξιόπιστη χρήση υλικών. Αυτό μπορεί να συμβεί σε όλες τις θεραπείες. Γι' αυτό επιλέγουμε τον πλαστικό μας χειρουργό βάσει εμπειρίας, αποτελεσμάτων και των υλικών που χρησιμοποιεί. Και μια τελευταία ερώτηση φωτιά, Γιολάντα. Πόσο διαρκεί το υγρό lifting? Από 8 μήνες μέχρι 2,5 και 3 χρόνια. Εξαρτάται πάντα από την ποιότητα του δέρματος, την ποιότητα των υλικών και το συνδυασμό των θεραπείων. Γιολάντα, λες να το τολμήσω? Γιατί όχι. Είναι πολύ πιο άμεσο, αποτελεσματικό και οικονομικότερο από το facelift και χωρίς αποθεραπεία. Τι λες, πάμε!